Έλα παρέα με το Κέφι Skin στην Cosmoprof στην Πολόνια. Αλλά ας πάρουμε τα πράγματα λιγάκι από την αρχή. Ξεκινάμε τη μέρα μας εννοείται με skincare, με την κρέμα ματιών με κεφίρ. Είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου που πηγαίνω ταξίδι και δεν έχω καθόλου πρόβλημα με μαύρους κύκλους. Ξεκινάμε λοιπόν το ταξίδι μας με το τρένο, πάρα πολύ εύκολο ταξίδι, για Μπολόνια. Εδώ είναι κάποια άκυρα πλάνα, λόγω του ότι δεν βρίσκαμε ταξί. Και αυτό είναι το βίντεο που θέλει να σου πει να μην τα παρατάς ποτέ και να συνεχίσεις να σκέφτεσαι και να κυνηγάς όλα τα όνειρά σου. Εδώ επιτέλους έχουμε φτάσει και ξεκινήσαμε να εξερευνούμε διάφορα πράγματα. Αρχικά παρακολουθήσαμε κάποιες ομιλίες που μας ενδιέφεραν, οι οποίες κατά βάση είχαν να κάνουν με τα προβιωτικά και το μικροβίωμα. Βλέπαμε διάφορα προϊόντα, διάφορες συσκευασίες, πήραμε και διάφορα πράγματα που μας δώσαν ως δείγματα και είμαστε έτοιμοι να γυρίσουμε πίσω στη Φλωρεντία. Εμένα εδώ με έχει πιάσει και μια συγκίνηση διότι βγήκαν και τα κουτιά μας, τα Κέφι Skin, και εννοείται γυρίσαμε για να φάμε. Εννοείται ότι τρώμε κάθε μέρα μακαρόνια. Και σε αυτό το σημείο έβλεπα κάτι συσκευασίες που μας δώσανε για lip oil, οι οποίες μου άρεσαν πολύ. Και έτσι είναι αν είσαι με ένα σπαστικό άνθρωπο που μιλάει συνέχεια για τη δουλειά.